Τι? Μα δεν μπορεί! Ποια είναι η πονηρή γατούλα τώρα? Ω, Ladybug, μα... Έλα, δεν μπορεί να πιστεύεις πως αυτή είναι η Ladybug. Ναι, όχι, δεν είναι. Και εξάλλου, ποιος φαντάζεται πως αυτό το κορίτσι είναι η Ladybug? Είναι φανερό πόσο στενόμυαλη είναι. Μια αντιγραφέας. Ναι, σωστά. Παρακαλώ. Λοιπόν, για και από κοντά, Ladybug. Βρήκαμε τη Wi-Fi! Βρε, τελικά το ενστικτό μου έπεσε μέσα. Όλοι νομίζουν πως το κορίτσι με τη στολή της Ladybug είναι ένας άγγελος. Για σκεφτείτε καλύτερα. Η πραγματική Ladybug είναι η Chloe Bourgeois, παιδιά. Ποιοι είστε εσείς? Νόμιζα πως εσύ είσαι η Ladybug. Sorry που σου χαλάσαμε το ρεπορτάζ. Άλλη φορά να διπλοτσεκάρεις τις πηγές σου. Θα το μετανιώσετε. Όλια! Η Όλια έχει αποσυνδεθεί. Είμαι η Lady Wi-Fi. Είδηση Ladybug. Για να μάθουμε ποια στα αλήθεια είσαι εσύ. Ακολούθαμε! Ποιο είναι το σχέδιο? Η δύναμή της είναι στο κινητό. Οπότε πάμε κάτω στο υπόγειο που δεν έχει σήμα. Όχι σήμα, όχι δύναμη. Μπράβο σου, Lady μου. Πάμε πιο κάτω! Σε πιάσα τώρα, Ladybug. Να είσαι έτοιμος! Λοιπόν, τι κάνεις όταν δεν είσαι Ladybug? Δεν βλέπεις πως είμαι απασχολημένη τώρα? Πάει πίσω στο ξενοδοχείο! Κλείδωσε όλες τις πόρτες. Hey, συνειδητοποιείς πως μπορεί να γνωριζόμαστε στην κανονική μας ζωή? Αμφιβάλλω. Κλειδωμένα! Άφησε αυτή ανοιχτή. Ετοιμάσου για ενέδρα. Με το 3. 1, 2, 3! Μα δεν βλέπω καμία ενέδρα. Ακολούθαμε. Μα πού να κρύβεται? Και τι τρέχει με όλα αυτά τα κινητά? Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Νόμιζα πως εσένα κυνηγούσε. Δεν μπορείς να με πιάσεις? Ναι, μπορώ. Όχι, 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 περίμενε λίγο, Ladybug. Φυσικά, το σανσέρ του κτηρίου. Ποια είναι η Ladybug? Μια σούπερ ηρωίδα ή μια σούπερ ζουλοπαντιέρα? Πώς να την εμπιστευτούμε αν δεν έχουμε ιδέα ποια στα αλήθεια είναι? Έχουμε δικαίωμα να μάθουμε. Γιατί δεν βγαίνει η μάσκα? Γιατί είναι μαγική. Ξέμεινες από μονάδες, Lady Wi-Fi. Τι ρομαντικό. Ο Γατούλης ήρθε να σώσει τη ζουζούνα του. Δεν είμαι η ζουζούνα του. Θα το συζητήσουμε μετά αυτό. Το δαχτυλίδι! Κάνει κρύο εδώ μέσα. Μα πού να πήγε, θα μπορούσες να βοηθήσεις. Λοιπόν, τι θα κάνω τώρα με εσάς τους δύο? Κάντε να χρησιμοποιήσει την τυχερή δύναμη. Μετά θα γίνει κανονική και θα αποκαλυφθεί η ταυτότητά της. Και το Miraculous θα γίνει δικό μου. Αν
Αν δεν τον βγάλεις γρήγορα από εκεί, η αγάπη σου θα γίνει παγάκι. Καλή τύχη με τη γατογρανίτα σου. Έχω κι άλλες ειδήσεις να καλύψω. Έλα. Τι τρέχει, μάγκες? Ακούστε με όλοι. Θα σας παρουσιάσω το πρώτο θέμα της επικαιρότητας που όλοι σας περιμένατε. Θα σε βγάλω από εκεί, Κατ Νουάρ! Με την ησυχία σου! Ετοιμαστείτε, γιατί θα σας αποκαλύψω τώρα την αληθινή ταυτότητα της Ladybug. Τυχερή δύναμη! Ελπίζω να είναι ένα τυχερό κουτί. Φυσικά, τα μικροκύματα. Σε βρήκα! Σε βρήκα! Έλα, μικρό τέτοιο, μπλόκαρε το σήμα. Είσαι καλά, Κατ Νουάρ? Χρησιμοποίησες την τυχερή δύναμη. Δεν έχεις πολύ χρόνο. Ακριβώς. Να ανατινάξουμε την Δεν πόρτα. μπορούμε, ο φούρνος χάλασε. Κοίτα τι θα κάνουμε, άκουσέ με. Το πιάσα. Τι να σκαρώνει πάλι? Μην αφήσεις το Miraculous να σου ξεφύγει. Έγινε. Πάω να μπλοκάρω την κεραία του Wi-Fi. Καλή τύχη. Εδώ μου είσαι. Καταστροφή! Ωραία ιδέα, γατούλη μου. Μα δεν θα σ' αφήσω να με κλείσεις τόσο εύκολα. Γρήγορα, Κατ Νουάρ. Όχι! Δεν έχω σήμα. Δώσ' μου το κινητό. Τέρμα οι παρανομίες για σένα, μικρό ακούμα. Ώρα να επανέλθεις! Σε πιάσα. Γεια σου, πατελουδίτσα μου. Miraculous Ladybug! Τι? Κόλλα το! Η Ladybug, wow! Και ο Κατ Νουάρ! Θα μου δώσετε συνέντευξη? Μια στιγμή να φέρω το κινητό. Να φύγουμε. Έχουμε μόνο ένα λεπτό. Λοιπόν, όχι! Πού πήγαν? Μείνε! Δεν θα πω πουθενά ποια είσαι. Στη γατήσια τιμή μου. Κανείς δεν πρέπει να ξέρει ποιοι είμαστε. Ούτε εμείς οι ίδιοι. Είχα αρχίσει να μην αισθάνομαι άνετα. Εγώ να δεις. Ήταν ευκαιρία να μάθεις ποια είναι στα αλήθεια ο έρωτας στη ζωή σου. Γιατί δεν το σκέφτηκες? Αυτό είναι το θέμα, Πλακ. Πώς δεν το σκεφτόμουν. Ακολουθούσα την καρδιά μου. Η μάσκα σου θα πέσει κάποια μέρα, Ladybug. Και τότε δεν θα έχεις άλλη επιλογή από το να μου δώσεις το πολύτιμο Miraculous. Είναι αλήθεια. Θα και το πεις. Αυτό σου λέει η καρδιά σου.
Ξέρεις, κάποιες φορές η καρδιά σου μιλάει. Μα ένας σούπερ ήρωας πρέπει να ακούει πάντα το μυαλό του. Το πήρα! Θες να δεις το νέο μου smartphone? Μπροστά του το άλλο είναι αρχαίο. Κοίτα μόνο τις φωτογραφίες μου. Γιατί τόσες πολλές φωτογραφίες του Άντριεν? Να, με τη μάσκα και τη στολή, δεν νομίζεις πως μοιάζει λίγο με τον Cat Noir? Τα έχεις παίξει εντελώς! Αυτός είναι 100 φορές πιο κούκλος από τον Cat Noir. Εγώ βρίσκω πως ο Cat Noir είναι πολύ κουκλή. Τέλος πάντων, μην τραβάς φωτογραφίες στον Άντριεν. Εκτός αν είναι να τις δώσεις σε μένα τελικά. Δώσ' το πίσω. Όχι. Έλα, Μαρινέτ. Και σε κάτω. Όλοι ξέρουν πόσο πολύ αδέξια είσαι. Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Θεοδόρα Παπαϊωάννου, Ανδρέας Κωνσταντινίδης, Χίλντα Ηλιοπούλου, Ανδρέας Ευαγγελάτος, Άννα Σταματίου. Μετάφραση Αλέξανδρος Μολφέσης. Μουσική επιμέλεια Ηλίας Ακλαδιώτης. Τραγούδι τίτλων Τερέζα Καζιτόρη. Σκηνοθετική επιμέλεια Άννα Σταματίου. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο Sierra Post.